Καλησπέρα. Είμαι ο Τούλης, ο γραμματιστούλης και παρακολουθείτε τις ειδήσεις των 8. Στάτωση έχει προκαλέσει στους γονείς το ρομπότ. Ανακάλυψη ότι τα ρομποτάκια έχουν σταματήσει να είναι ευγενικά. Ξέρουν τι είναι η ευγένεια. Ακόμη και όταν μιλάνε μαζί στο διαδίκτυο δεν είναι ευγενικά. Δείτε τι δήλωσαν οι γονείς στο δημοσιογράφο. Δώσε το παιδί μου την έννοια και κοίτα τι είπε. Ευγένεια είναι όταν μαλώνω και κάνω ό,τι θέλω. Το είπα, όχι, κάνεις δάσος. Ρώτησα κι εγώ το παιδί μου τι είναι ευγένεια και κοιτάξτε τι μου είπε. Ευγένεια είναι όταν εγώ βάζω δυνατά την τηλεόραση και εσύ θες να κοιμηθείς. Του είπα όχι, κάνεις λάθος. Οι γονείς κάλεσαν στο σχολείο τον ειδικό ευγενιάκι ρομποτάκι να μιλήσει στα παιδιά και να τους μάθει να είναι ευγενικά. Δείτε τι τους είπε. Πρέπει ρομποτάκια μου να είστε ευγενικά όταν μιλάτε μεταξύ σας στο διαδίκτυο. Να ακολουθείτε τους κανόνες του έδικε. Μιλάμε με όμορφες λέξεις. Να παίρνουμε άδεια για να συχνοποιήσουμε κάτι που δεν μας ανήκει. Ήταν τα νέα της ημέρας. Ραντεβού πάλι αύριο στις 8. Σας βράδυ.